πόσους έχεις πάει, με πόσους έχεις πάει. Καμιά τριανταριά, καμιά 35αριά, ούτε καν 40αριά. Ποια η διαφορά, πες μου ποια η διαφορά. Καμιά 30αριά, καμιά 45αριά, ούτε καν 50αριά. Και που με ρωτάς, είναι μια γαϊδουριά. Κρέμα παγωτό στην παραλία στο νησάκι εγώ με το μωρό. Και τότε ήρθε αυτός με βράτσα και κοιλιακούς και ξαφνικά αισθαντικά τόσο χοντρός θα μου τη φάει, θα μου τη φάει. Την πλησιάζει και με νάζει, τι ώρα είναι, τι ρωτάει. Εγώ ρουφάω την κοιλιά, πάω να σκάσω ξαφνικά. Μα τι κάνει ο Καραγιώζης, δεν μασάω εγώ από αυτά. Θα μου τη φάει, θα μου τη φάει. Ποιος νομίζει ότι είναι ο Σταλόνε ή ο Ποπάι. Θα του κάνω εγώ ζημιά, βρε το μπάλιο μασκαρά. Δεν αντέχω την ξεφτύλα, θα το πνίξω στα ριχά. Θα μου τη φάει. Θα μου τη φάει. Ποιος νομίζει ότι είναι ο Σταλόνε ή ο Ποπάι. Θα του κάνω εγώ ζημιά, βρε το μπάλιο μασκαρά. Δεν αντέχω άλλη ξεφτύλα, θα το πνίξω στα ριχά. Θα μου τη φάει. Αγαμία, δεν σ' αντέχω πια. Θέλω να σε παντρευτώ. Kiss Μαδιά. Μικρόφωνο. Έχετε εντάξει. Ανάτο. Ευχαριστούμε. Πες μου πώς έχεις πάει. Το αιώνιο ερώτημα, έτσι, το αναπάντητο. Θλιβερό ερώτημα. Είναι όπως το να ζει κανείς να μη ζει. Ποιος δεν τη φάει. Και αυτό είναι ερώτημα. Επόμενο ερώτημα. Λοιπόν, Βαγγέλη, σε ακούμε. Είναι η τελευταία παράσταση που βλέπουμε σήμερα για τον τελικό του Ελλάδα Έχεις Ταλέντο και νομίζω ότι όντως τελειώσαμε. Καθαρίσαμε, το βρήκαμε, δεν έχει τίποτα άλλο να πούμε. Αυτό είναι το Ελλάδα Έχεις Ταλέντο. Θα το θυμόμαστε ότι τελείωσε ο τελικός με εσάς και έχω την εντύπωση ότι με εσάς θα αρχίσει και το επόμενο Ελλάδα Έχεις Ταλέντο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μάλιστα. Μεγάλες κουβέντες από τον Βαγγέλη. Υπενθυμίζω ότι η ψηφοφορία βρίσκεται ακόμη σε εξέλιξη. Αλλά αυτή είναι η άποψή του και πάμε τώρα στη Μαρφίλδη. Είναι το διασκεδαστικότερο γκρουπ που έχουμε δει. Όλων των εποχών. Όλων των εποχών. Ως εμνός καλύτερα. Όλων των εποχών. Είμαστε σεμνοί. Μα γι' αυτό ξεχωρίζουν. Γιατί έχουν χιούμορ. Έχουν hιούμορ στα τραγούδια τους, στην παρουσίασή τους, σε όλα. Μπράβο ρε παιδιά. Θα κάνατε εδώ Kiss Μαδιά. Λοιπόν, Ηλία. Εγώ σκεφτόμουν μετά την Αγαμία που ήταν τόσο δυνατή και hit και στο ίντερνετ και παντού που το παρακολουθώ. Συγγνώμη. Η Αγαμία σε αυτή την ηλικία, μόνο που τη μελετάς. Φανταζόμουν ποτέ ότι θα μας τη βγείτε με την πολυγαμία και από το γαμαίο γαμό θα το πάτε στο πολυγαμαίο πολυγαμό. Πρέπει να περάσει ένα χρονικό διάστημα, δεν είναι εύκολο.
Όση επιτυχία και να κάνω. Μιλάω και το σταματάω εδώ. Σταμάτα γιατί. Στop. Λοιπόν, παιδιά, παίρνω εγώ το λόγο. Δεν τελείωσα. Παρακαλώ. Συγχαρητήρια. Σε λίγο. Ευχαριστούμε.